Πατέρες, κυρίες και κύριοι, κύριε Χιονίδη, εγώ θα σας μιλήσω για πράγματα που ήδη ξέρετε και μάλιστα πολλοί από εσάς τα ξέρετε και καλύτερα από μένα. Μείναμε και λίγοι, αλλά εκλεκτοί του Θεού, και θα σας μιλήσω για ένα θέμα ονείρου. Βυζαντινή, Θρύλη και Θρήνη. Να ξέρετε ότι όση ώρα μιλάω η καρδιά μου θα κλαίει. Θρύλος θεωρείται μια αφήγηση που υφάνθηκε ή κεντήθηκε από τη λαϊκή φαντασία για γεγονότα που σε κάποια απροσδιόριστη εποχή έγιναν και δεν έγιναν. Για ανθρώπους που έζησαν και ίσως δεν έζησαν. Θρήνος είναι κάτι άλλο. Είναι η έκφραση μεγάλου πόνου και πένθους με μορφή λόγου, κάποτε δε και με συνοδεία πονεμένου τραγουδιού. Προέκυπταν μετά από κάποιο δυσάρεστο γεγονός και συνοδεύονταν συχνά από χειρονομίες απόγνωσης από αυτόν που τους έλεγε, σπάνια δε και με συνοδεία μουσικών οργάνων. Οι θρήνοι συχνά τραβούσαν σε μάκρος, σαν ατελείωτο υπηρωτικό πολυφωνικό τραγούδι. Οι λέξεις θρύλος και θρήνος λοιπόν είναι λέξεις με διαφορετική σημασία, που όμως συνδέονται στενά μεταξύ τους. Οι θρύλοι έμπαιναν συχνά μέσα στους θρήνους και εξίσου συχνά οι θρήνοι συνόδευαν τους θρύλους. Σχεδόν πάντα και οι μεν και οι δε γίνονταν δημοτικά τραγούδια. Το δημοτικό τραγούδι δεν ερχόταν από το πουθενά. Πατούσε κάπου. Το γεφύρι της Άρτας, παραδείγματος χάριν, είναι δημοτικό τραγούδι, αλλά αναδύθηκε μέσα από έναν υπέροχο θρύλο ή το αντίστροφο. Οι Βυζαντινοί θρύλοι και θρήνοι ταξίδευαν πολύ στα χρόνια της απέραντης Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Πήγαιναν στη Βαβυλώνα, έρχονταν από τον Πόντο, περνούσαν από την Κύπρο, από την Ήπειρο, από την Κρήτη, έφταναν ακόμα και στη Βενετία. Ταξίδευαν με άσπρα και μαύρα άλογα, ανάλογα με την περίπτωση. Έπλεαν με γαλέρες και έφερναν το μήνυμα εκεί που έπρεπε, όταν έπρεπε. Είχαν μια ατμόσφαιρα παραμυθιού, χωρίς να είναι παραμύθια. Πρωταγωνιστές τους ήταν άνδρες που έφερναν βαριά και αδρά ονόματα, φορτωμένα ιστορία. Κωνσταντίνος, Ανδρώνικος, Νικηφόρος, Θεοδόσιος, Ηράκλειος, Λέων και γυναίκες όπως Θεοδόρα, Άννα, Ευδοξία, Θεοφανό. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία και μόνο με το όνομά της ήταν και είναι ακόμα μοναδικός παγκόσμιος θρύλος, αλλά η ιστορία της είναι γεμάτη και από ιδιαίτερους τοπικούς θρύλους. Θρύλους για γενναίους άνδρες, για μυθικά κατορθώματα, για μάχες που χάθηκαν και μάχες που κερδίθηκαν, για μάχες για αίμα που χύθηκε δίκαια και αίμα που χύθηκε άδικα. Θρύλους για πόλεις που κτίστηκαν και πόλεις που αλώθηκαν, για μυθικούς βασιλιάδες και βασίλισσες. Είχαν μέσα τους το υπερφωσικό, το υπερφυσικό, το αδιανόητο, αλλά πολύ γοητευτικό. Πουλιά μιλούσαν σαν άνθρωποι στους θρύλους, άλογα έβγαζαν φτερά, νεκροί σηκώνονταν από τους τάφους, γυναίκες κτίζονταν να θεμελιωθούν γεφύρια, υπεράνθρωποι πολεμιστές τα έβαζαν με χείλους. Αυτά συνέβαιναν κάπου και κάποτε. Όλα όμως ήταν κάτω από τη δικαιοσύνη του Θεού. Αυτά τα λίγα σαν σύντομη εισαγωγή, και για να προχωρήσουμε θα κάνουμε μια χρονική διάκριση. Θα χωρίσουμε τους θρύλους και τους θρήνους που αφορούσαν την περίοδο πριν από την άλωση της πόλης και μιλούσαν για την ξενιτιά, την αγάπη, τη μοναξιά, το χρέος, το θάνατο, και σε αυτούς μετά την άλωση για τις συνέπειες από την πτώση της βασιλίδας πόλης. Κυρίες και κύριοι, όταν η μητέρα μου ήταν 7 χρονών, πήγαινε στην 3η τάξη του δημοτικού σχολείου
Μόνο ο Θεός βέβαια θα μπορούσε να το κάνει αυτό, σχολείο εκείνο το 1927. Ο δάσκαλος της είχε βάλει στον αδερφό της το μεγαλύτερο αδερφό της να απαγγείλει ένα δημοτικό τραγούδι σε μια εθνική γιορτή. Εκείνος όμως δυσκολευόταν να το μάθει, γιατί το τραγούδι είχε 82 στίχους. Ακούγοντας το η μάνα μου όμως κάθε μέρα να το διαβάζει, προσπαθώντας να το μάθει, εκείνη το έμαθε γρηγορότερα. Τότε ο Άγιος εκείνος δάσκαλός της, όταν την άκουσε να το απαγγέλει με απαράμιλο τρόπο, ανέθεσε σε εκείνη να το πει το τραγούδι. Ήταν το θείο τραγούδι του νεκρού αδελφού, που στηριζόταν σε έναν από τους πιο πονεμένους θρύλους. Θα συνεχίσω λοιπόν την ομιλία μου με αυτό το αριστούργημα. Θα σας κουράσω λίγο, όμως το κάνω για να μπούμε περισσότερο στην ατμόσφαιρα ενός υπέροχου θρύλου μοναξιάς, έρωτα, θανάτου και χρέους. Κάποτε στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία ζούσε μια μάνα που είχε 9 γιους και μια μονάκριβη κόρη, την Αρετή. Ο θρύλος την περιγράφει σαν άγγελο Θεού. Την είχε 12 χρονών, λέει το τραγούδι, και ο ήλιος δεν την είδε. Στα σκοτεινά την έλουζε, στάφεγγα τη χτενίζει, στάστρικε στον αυγερινό, έπλεκε τα μαλλιά της. Η Αρετή όμως κάποτε μεγάλωσε, ομόρφη είναι πολύ, και ήρθαν προξενητάδες από τη Βαβυλώνα να την πάρουν μακριά στα ξένα. «Μάνα μου, ας τη δώσουμε την Αρετή στα ξένα», του είπε ο Κωνσταντίνος, ενώ οι άλλοι αδελφοί δεν συμφωνούσαν με αυτό, να τη δώσουν. Ο Κωνσταντίνος όμως συμφωνούσε. «Μάνα μου, ας τη δώσουμε», είπε, την Αρετή στα ξένα. Στα ξένα εκεί που περπατώ, στα ξένα που πηγαίνω. Πραγματευτής ήταν ο Κωνσταντίνος. Εκείνη τρόμαξε με την πρόστασή του. «Και αν έρθει γέ μου θάνατος, και αν έρθει γέ μου αρρώστια, και αν τύχει πίκρα η χαρά, ποιος πάει να μου τη φέρει?» Και ο Κωνσταντίνος έδωσε όρκο βαρύ. «Τον ουρανό βάζω κριτή και τους Αγίους Μαρτύρους. Αν τύχει και έρθει θάνατος, αν τύχει και έρθει αρρώστια, αν τύχει πίκρα και χαρά, εγώ θα σου τη φέρω». Και την πάντρεψαν την Αρετή στη Βαβυλώνα. Μα ήρθαν χρόνια δύσεκτα και μήνες οργισμένοι. Έπεσε το θανατικό και 9 αδερφοί πεθάναν. Βρέθηκε η μάνα μοναχή σαν καλαμπιά στον κάμπο. «Αναθεμάσαι ο Κωνσταντί, και μύρια αναθεμάσαι. Το τάξιμο που μου τάξες πότε θα μου το κάνεις?» Ο θρύλος λέει ότι από τις βαριές κατάρες μια νύχτα σύστηκε η γη, άνοιξε το μνήμα και ο Κωνσταντίνος βγήκε έξω. Έκανε το σύννεφο άλογο, χαλινάρι το άστρο και πήγε να τη φέρει. Τη βρήκε να χτενίζεται έξω στο φεγγαράκι και τη χαιρέτησε από μακριά. «Άιντε αδερφή, να φύγουμε, στη μάνα μας να πάμε». Εκείνη έμεινε έκπληκτη. «Αλίμονο αδερφάκι μου, και τι είναι τούτη η ώρα? Αν είναι ίσως για χαρά να στολιστώ και να έρθω. Αν είναι πίκρα πες μου το, να βάλω μαύρα και να έρθω». «Έλα Αρετή στο σπίτι μας και εσύ όπως είσαι», της απάντησε ο Κωνσταντής. Το άλογο γονάτισε, πήρε την Αρετή στα καπούλια. Στο δρόμο άκουγαν πουλάκια όμως να κελαϊδούν. Ποιος είδε? Δεν κελαϊδούσαν όμως σαν πουλιά. Αυτά είχαν ανθρώπινη ομιλία. Ποιος είδε κόρη όμορφη να σέρνει ο πεθαμένος? Και πιο κάτω άλλα πουλιά. Δεν είναι κρίμα και άδικο, παράξενο μεγάλο, να περπατούν οι ζωντανοί με τους αποθαμένους? Ο Κωνσταντής τα δικαιολόγησε κάπως αδιάφορα. Απρίλης είναι και λαλούν, Μάης και φολεύουν. Η Αρετή όμως επανήλθε. «Φοβούμαι αδερφάκι μου πως λιβανιές μυρίζεις». Εχθές βραδείς πήγα στον Άη Γιάννη και μας λιβάνισε ο παπάς με περισσό λιβάνι. Εκείνη όμως είχε και άλλες απορίες. «Πες μου, πού είναι τα νιάτα σου? Πού είναι η λεβεντιά σου και τα ξαδά σου τα μαλλιά και το όμορφο μουστάκι?» «Έχω καιρό παρόστασα», της είπε, «και πέσαν τα μαλλιά μου. Χαράματα έφτασαν και περνούσαν από το κημητήρι. Όταν σύστηκε πάλι η γη, η πλάκα του τάφου άνοιξε και ο Κωνσταντής με το άλογο χάθηκαν ξαφνικά από μπροστά της». Κοινάει και πάει η Αρετή μονάχη στο σπίτι. Βλέπει τον μπάλσαμο ξερό
το καριοφύλι μαύρο και μπροστά στην πόρτα της χορτάρια φυτρωμένα. Χτύπησε την πόρτα του σπιτιού και τα παραθύρια έτριξαν και με μια πονεμένη φωνή ακούστηκε από μέσα: «Αν είσαι φίλος διάβαινε, αν είσαι οχθρός μου φύγε, και αν είσαι ο πικροχάροντας άλλα παιδιά δεν έχω». Και η δόλια αρετούλα μου μένει μακριά στα ξένα. «Άνοιξε μάνα μου, άνοιξε», είπε αρετή. «Εγώ είμαι η αρετή σου». Κατέβηκε, αγκαλιάστηκαν και πέθανε η ίδια. Όλα αυτά τα συγκλονιστικά έγιναν μέσα σε μια νύχτα. Μίλησα κάπως προσωπικά για το θέμα, αλλά το έκανα για να τιμήσουμε αυτά που δίδασκαν στα σχολεία οι καλοί και ονειροπόλοι δάσκαλοι του 1927 και σήμερα διδάσκουν σεξουαλική αγωγή. Αλλά ας συνεχίσουμε. Η λαϊκή ψυχή κέντησε 1000 μύριους θρύλους. Πολύ γνωστή ήταν η θρύλη για τους ακρίτες και τους απελάτες που φύλαγαν τα σύνορα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Εκείνοι οι γενναίοι άνδρες φύλαγαν τα περάσματα των ανατολικών συνόρων που απλώνονταν από τη Συρία και το Λίβανο μέχρι τον Εύξηνο Πόντο. Μέσα από τις συγκρούσεις του με τους Άραβες άρχισαν να αναδύεται σταδιακά ένα μεγάλο πλήθος ηρώων, να πλάθονται θρύλοι που εξυμνούσαν την παλικαριά τους. Τότε άρχισε να πλουτίζει ένα πάνθεο από μυθικούς άνδρες, συνέχεια εκείνων που είχαν λαμπρύνει στο παρελθόν την ελληνική ιστορία. Και εντύθηκαν θρύλοι μέσα από τους οποίους αναδύθηκαν ο Οδυγενής Ακρίτας, ο Μαυραηλής, ο Δράκος, ο Τρεμαντάχυλος, ο Ανδρώνικος, η Αμαζόνα Μαξιμό και άλλοι. Οι συνεχείς αγώνες δεν ήταν δυνατόν να αφήσουν ασυγκίνητη τη λαϊκή ψυχή. Ο πιο αντριωμένος από τους Ακρίτες ήταν ο Οδυγενής, ο φόβος και ο τρόμος των Σαρακινών, και το όνομα του διατηρήθηκε σύμβολο μέχρι σήμερα. Μια παραλλαγή ενός από τους θρύλους αναφέρεται στον Ακρίτα, είναι η κυπριακή εκδοχή, που ο Οδυγενής κυνηγούσε ένα Σαρακινό, ξέρετε, και ο Σαρακινός ήθελε να φύγει από εκείνο το μέρος και πήγε στην Κύπρο, και ενώ προσπαθούσαν να προσπελάσουν ένα βουνό, ο Διγενής κρατήθηκε από την κορυφή του βουνού και τότε έμεινε, επειδή ήταν μαλακό το βουνό, αδημιούργητο ακόμα, τα δάχτυλά του έμειναν στην κορυφή του βουνού και οι Κυπριακοί το ονόμασαν, και οι Κύπροι το ονόμασαν Πενταδάχτυλο. Μάλιστα πέταξε μια πέτρα από εκεί ψηλά για να χτυπήσει το Σαρακινό, και η πέτρα αυτή σώζεται ακόμα και σήμερα, πιστεύουν οι Κύπροι, στο χωριό Κιθρέα, και την ονομάζουν η πέτρα του Διγενή. Θρύλος. Οι απελάτες συγκρούνταν συχνά με το Διγενή για την πειραξιά της φύλαξης των συνόρων, και ένας άλλος θρύλος λέει ότι κάλεσαν κάποτε σε βοήθεια την Αμαζόνα Μαξιμό, που ήταν πολύ γενναία πολεμίστρια. Εκείνη με τις Αμαζόνες της συγκρούστηκε με το Διγενή σε μονομαχία, αλλά νικήθηκε, και ο Ακρίτας τότε της φέρθηκε με πολύ μεγάλη μεγαλοψυχία. Ισχυρή, σκότωσε απλά το άλογό της. Μυθικός είναι και ο θρύλος για το θάνατο του Διγενή. Βογκάει και τρίζουν τα βουνά, τρέμουν οι κάμποι, και ο Διγενής πάλεψε για τη ζωή του σε αλόνι μαρμάρινο. Και ποιος μπορούσε όμως να νικήσει το χάρο? Κυρίες και κύριοι, ο μεγάλος ποιητής μας Νίκος Γκάτσος έγραψε μια σειρά από εμπνευσμένα ποίηματα που στηρίζονται πάνω σε βυζαντινούς θρύλους και θρήνους διαφόρων περιοχών της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Θα διαβάσω 2 ποιηματάκια του. Δεν θα τα αναλύσω όμως, προσέξτε. Εσείς ντύστε τα με τον ανάλογο θρύλο που υπαγορεύει η καρδιά σας. Είναι μια άσκηση καρδιάς αυτό. Το πρώτο ποίημα είναι το αναφιλητό μιας μάνας για τον ξενιτεμένο γιο της, ίσως πολεμιστή, ίσως πραγματευτεί. Γιάννο μου, Γιάννο μου, θα δω το χάραμα του Διγενή το πάλεμα με τα στοιχιά. Γιάννο, δροσουλίτη λαβωμένε, στα υδροτάρια πάνω τ' άλογο χάθηκε στρεχάλα, σε φαραγγιού διχάλα και σε ρουμάνια ριζιμιά. Γιάννο, τα χέρια σου άνοιχτα σημάνανε μεσάνυχτα στον ουρανό.
Γιάννομ στο μαύρο κάγκελο Γιάννομ κατέβασαν ψυχάλα σαν του Θεού τη στάλα στη διψασμένη μου ερημιά. Το δεύτερο ποίημα θα μπορούσε να θεωρηθεί η απάντηση του ξενιτεμένου πολεμιστή, ίσως πραγματευτεί στην κάθε μάνα που με πόνο και νοσταλγία τον περιμένει στο παραθύρι ή στο κατόφλι του σπιτιού τους, κάπου στη Βυθινία, μπορεί στην Αδριανούπολη, μπορεί στην Καπαδοκία. Μάνα μου μάνα, στο δρόμο σπήρανε πέτρα και ψηθιά. Μάνα μου μάνα, τα νιάτα μου γύρανε κάτω από τα σπαθιά. Ουρανέ μου, στείλε μου νερό να ποτίσω την έρημο, να φυτρώσει λουλούδι δροσερό στο κορμί μου τα έρινο, την άνοιξη φέρε μου πάνω στο σταυρό. Μάνα μου μάνα, ηλιόλου στη μέρα μου, πότε θα σε δω. Ουρανέ μου, διώξτε τη συννεφιά, να περάσω τα σύνορα και ένα βράδυ πάνω στα βουνά να χτυπήσω τα σήμαντρα. Μάνα μου μάνα, στα χέρια μου καίνε τα καρφιά. Με αυτούς και πολλούς άλλους θρύλους διασχίζουμε τους αιώνες, φτάνουμε στην άλωση, την ανοιχτή πληγή που ακόμα και σήμερα μένει ανοιχτή μετά από τόσους αιώνες και δεν θα κλείσει παρά μόνο άμα δώσει την εντολή ο Θεός. Συγγνώμη. Με αυτούς τους πολλούς και άλλους θρύλους διασχίζοντας τους αιώνες φτάνουμε στην άλωση, την ανοιχτή πληγή που ακόμα δεν λέει να κλείσει. Ήταν το τέλος μιας από τις μακροβιότερες αυτοκρατορίες της ιστορίας. Οι συνέπειες που συνόδευαν την άλωση πλημμύρισαν τη λαϊκή παράδοση των χριστιανών και στάθηκαν πηγή αμέτρητων θρύλων και θρήνων στη μνήμη του λαού. Περνούσαν από στόμα σε στόμα, από πεζούλι σε πεζούλι, από παραγόνι σε παραγόνι, από ψαλμό σε ψαλμό και παρέμειναν ζωντανοί μέχρι σήμερα σε πείσμα των αιώνων και των γενεών. Πολλοί από τους θρύλους για την άλωση είναι παραλλαγές παλιότερων αφηγήσεων. Και όλοι είχαν σαν πυρήνα την Αγία Σοφία και το πάλι με χρόνους, με καιρούς πάλι δικά μας θα είναι, που προέρχεται από το μυρολόγιο της Παναγίας, ένα άλλο τραγούδι. Μέσα σε όλους σχεδόν τους θρύλους για την άλωση υπάρχει η Άγια μορφή του Παλαιολόγου, του τελευταίου αυτοκράτορα. Λίγο πριν την άλωση, όπως όλοι ξέρετε, ο Κωνσταντίνος πήγε στην Αγία Σοφιά, μετάλαβε, αποχαιρέτησε τους δικούς του και ρίχτηκε στη μάχη. Κάποιοι του συνιστούσαν να φύγει και να σωθεί για να συνεχίσει τον αγώνα. Οι μαρτυρίες λένε όμως πως εκείνος επέμενε να μείνει μέχρι το τέλος. Η επικρατούσα άποψη είναι ότι αποκεφαλίστηκε από κάποιον Οθωμανό στρατιώτη στην πύλη του Ρωμανού. Οι Τούρκοι βέβαια, για να φανούν μεγαλόψυχοι, διέδωσαν την πληροφορία ότι το πτώμα του αναζητήθηκε δήθεν από τον Μωάμεθ που τον θρήνησε και τον έθαψε. Αλλά αυτή η φήμη είναι και έολη και πονηρή. Μέχρι σήμερα δεν είναι γνωστό το σημείο που ετάφη ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος. Ένας από τους δημοφιλείς θρύλους για τον Κωνσταντίνο λέει πως τη στιγμή που περικυκλώθηκε από τους Τούρκους, άγγελος Κυρίου τον σήκωσε στα φτερά του, τον πήγε σε μια σπηλιά και τον αμαρμάρωσε και περιμένει για αιώνες εκεί ο Παλαιολόγος να έρθει το πλήρωμα του χρόνου. Ο άγγελος να του ξαναδώσει το σπαθί και τα πέδιλα με τους χρυσούς αητούς για να διώξει τους Τούρκους. Άλλος θρύλος αναφέρει την Κόκκινη Μιλιά, μια μυθολογική τοποθεσία ακαθόριστη γεωγραφικά, όπου σύμφωνα με την παράδοση για τον μαρμαρωμένο βασιλιά θα καταφύγουν οι Τούρκοι όταν τους διώξουν οι Έλληνες. Το Μοσχάρι λέει τότε ο θρύλος θα κολυμπήσει στο αίμα. Οι καχύποπτοι Τούρκοι έψαχναν να βρουν αυτή τη σπηλιά καιρό, να κτίσουν την είσοδο ώστε να μην μπορεί να ξαναβγεί από εκεί. Όμως ακόμα και αυτό να γινόταν, ο θρύλος λέει ότι ο άγγελος τη φυλάγει καλά και περιμένει την εντολή του Θεού. Πολλοί θρύλοι αναφέρονται στην Αγία Σοφία, το Μέγα Μοναστήρι. Ένας από τους πιο γοητευτικούς αναφέρει στην Αγία Τράπεζα που ισχυρίζεται ότι ήταν από χρυσό. Σύμφωνα με το θρύλο, αυτοκράτορες διέταξαν να τη μεταφέρουν μαζί με όλα τα κοιμήλια μακριά από την πόλη για να μην πέσουν στα χέρια των Τούρκων. Μόνο που το καράβι βυθίστηκε στην περιοχή του Μαρμαρά και από τότε εκεί τα νερά είναι αγιασμένα και βοδιάζουν.
Τι μέγας θρύλος και αυτός. Υπάρχει και η παράδοση ότι το δισκοπότηρο, εκείνο που χρησιμοποιήθηκε στο μυστικό δείπνο και αργότερα το χρησιμοποίησε ο Ιωσήφ της Αρημαθίας για να συγκεντρώσει το αίμα του Χριστού, ήταν εκεί. Κατά την άλωση ένας ιερέας διέκοψε τη λειτουργία, το πήρε και χάθηκε μέσα σε έναν τοίχο που άνοιξε ξαφνικά. Οι Τούρκοι στρατιώτες είδαν τη σκηνή και προσπάθησαν να μπουν μέσα, αλλά ο τοίχος έκλεισε αμέσως και ο ιερέας παραμένει μέχρι σήμερα κρυμμένος εκεί μέσα και περιμένει την καλή την ώρα. Κυρίες και κύριοι, εμείς οι δάσκαλοι, με το πάθος που μας χαρακτήριζε μια φορά και έναν καιρό, έχουμε και συναδέλφους εδώ δασκάλους, διδάσκαμε μια παραλλαγή αυτού του θρύλου στους μαθητές μας, ενός θρύλου που εγώ ιδιαίτερα αγαπούσα. Έπεφτα σε έκσταση όταν τον δίδασκα. Έπεφταν σε έκσταση και οι μαθητές μου. Ο θρύλος επέμενε ότι καθώς οι Τούρκοι έσπαζαν με τσεκούρια την πόρτα της Αγίας Σοφιάς, ένας Άγιος Πρωτόπαπας πήρε τα ιερά σκεύη, τα τύλιξε στο αντιμήσι, πήρε και ένα αναμένο χρυσό καντήλι για να βλέπει και κατέβηκε από μια σκάλα στα υπόγεια της εκκλησιάς. Εκεί πήρε ένα μυστικό διάδρομο που τον έβγαλε στο Βόσπορο. Με μια βάρκα ανοίχτηκε στη φεγγαρόφωτη θάλασσα και ξαφνικά εκεί άνοιξε και τον τύλιξε στην αγκαλιά της. Από τότε οι βαρκάριδες για πολύ καιρό έλεπαν στο σημείο εκείνο ίχνη από το λάδι του χρυσού καντήλιου. Και ο θρύλος περιμένει ακόμα να πάρουμε την πόλη, να επιστρέψουν τα Άγια των Αγίων και να τελειώσει ο Πρωτόπαπας στη λειτουργία που την είχε διακόψει στο Χερουβικό. Άλλος ένας θρύλος που διδάσκαμε στα σχολεία, τελειώνω λίγο, ήταν εκείνος για τα 3 ψάρια του Μπαλουκλή. Στην πύλη της Ερυβρίας, λίγο έξω από τα τείχη της πόλης, βρίσκεται η μονή της Ζωοδόχου Πηγής, η Παναγία η Μπαλουκλιώτισσα. Στο μοναστηράκι αυτό ξετυλίγεται ακόμα ένας θρύλος που τον διδάσκαμε στα σχολεία. Ο ηγούμενος της μονής κατά τη διάρκεια της πολιορκίας είχε νηστέψει 40 μέρες και μετά το τέλος της νηστείας αποφάσισε να τηγανίσει 3 ψάρια μέσα στη στέρνα της μονής. Ενώ τα είχε μισοτηγανίσει, από τη μια πλευρά ήρθε η είδηση ότι η πόλη έπεσε. Αλλά εκείνος δεν το πίστεψε. Στην πόλη ποδάρια γαρινού δεν θα πατήσει, είπε. Αν τα ψάρια αυτά πηδήσουν στη στέρνα μισοψημένα, τότε θα πιστέψω. Και τα ψάρια πήδησαν πράγματι και περιμένουν στη στέρνα για να γίνει πάλι η πόλη χριστιανική και να ολοκληρώσει ο ηγούμενος την νηστεία του. Κυρίες και κύριοι, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία ήταν τόσο μεγάλη και είχε τόσο πυκνή ιστορία που δεν μπορούσε παρά να τη στολίζουν όλοι αυτοί και άλλοι πολλοί που δεν προλαβαίνω να τους αναφέρω, συγκλονιστικοί θρύλοι και πονεμένοι θρήνοι. Άλλωστε έκοψα κάποια πράγματα. Διέσχισαν την ομίχλη των αιώνων και διατηρούνται ζωντανοί στη λαϊκή μνήμη. Ο λαός τους αφηγείται, τους τραγουδάει, τους ψέλνει, κάποιοι θέλουν και να τους χορέψουν. Ήταν ένα καντήλι που διατηρούνταν, είναι ένα καντήλι που διατηρούνταν συνεχώς αναμένο για να κρατάει άσβεστη την ελπίδα πως όλα θα γίνουν πάλι όπως ήταν πρώτα. Αυτή η προσδοκία παραμένει και σήμερα ζωντανή. Φοβάμαι ότι δεν περάσατε καλά σήμερα μαζί μου. Κι εγώ δεν πέρασα καλά, γιατί ήμουν υποχρεωμένος να μιλήσω για τόσες οδύνες, τόσα δάκρυα, τόσο άδικο αίμα, τόσα διεψευσμένα όνειρα. Και λυπάμαι που δεν μπορούσα μέσα σε μισή ώρα να κλείσω 1000 θρύλους. Η ιστορία και το χρέος μας απέναντι στην ιστορία μας κάνουν να μην μπορούμε να ξεχάσουμε. Από ασυγχώρητα λάθη χάσαμε μια απέραντη αυτοκρατορία μέσα από τα χέρια μας. Αλλά δεν πρέπει να αφινόμαστε στις οδύνες μας, αλλά να πιστεύουμε στη δικαιοσύνη του Θεού. Αφήστε λοιπόν τα 400 σήμαντρα και τις 62 καμπάνες της Αγίας Σοφιάς να εξακολουθούν να σημαίνουν τους αλωτινούς όρθρους και τους εσπερινούς στις καρδιές μας. Αφήστε το λαγούτο και το κλαρίνο να συνοδεύουν αυτούς τους θρύλους. Αφήστε τις λύρες των Κρητικών και των Ποντίων να κρατούν γερά, όπως ακριβώς κρατάει ο παρακάτω ποντιακός θρήνος. Να ηλύσει εμάς
να βάει σε εμάς. Πάρθεν η Ρωμανία. Επέραν το Βάσιλος Καμ, ελάεν αφεντία, μυρολογούν τα εκκλησιάς, κλαίνε τα μοναστήρια και Γιάννης ο Χρυσόστομον κλαίει δέρνο-κοπάτε. Μην κλαις Αγιάννε μου και μη δέρνο-κοπάσαι. Η Ρωμανία πέρασε, η Ρωμανία πάρθεν, η Ρωμανία πέρασε, ανθεί και φέρει κι άλλο.